Βρισκόμαστε στο περίπτερο της UM Motorcycles και μαζί θα δούμε τα 4 σημαντικότερα νέα μοντέλα της εταιρείας που έφερε στην EICMA 2023. Το σημαντικότερο μοντέλο που έφερε η UM Motorcycles στην EICMA δεν είναι κάποιο cruiser, αλλά είναι αυτό το all-around μοντέλο. Πρόκειται για το DSR 300, μια ανώφη μοτοσυκλέτα με μονοκύλινο δωροκινητήρα, ο οποίος αποδίδει 28 ύπους και 25 νιουτόμετρα ροπής. Τα highlight του είναι φυσικά οι μεγάλες διαδρομές στις αναρτήσεις, τα ποιοτικά φρένα, τα ελαστικά διπλής χρήσης που επιτρέπουν στη μοτοσυκλέτα να μπει και στο φώμα και η LCD οθόνη ψηφιακή που είναι κάθετα τοποθετημένη, που δίνει μια περιπετειώδη χρειά στη μοτοσυκλέτα. Το δεύτερο σημαντικό μοντέλο της UM Motorcycles είναι το Renegade ST. Πρόκειται για μια έκδοση premium η οποία εστιάζει κυρίως στον εξοπλισμό. Συναντάμε σε αυτή την έκδοση μια τεράστια TFT οθόνη ψηφιακή και το highlight είναι τα Bluetooth ηχεία τα οποία συνοδεύουν τη μοτοσυκλέτα. Πρόκειται για μια μοτοσυκλέτα cruiser με τα όλα της. Ακόμα ένα cruiser που μας εντυπωσίασε στη φετινή EICMA και στο περίπτερο της UM Motorcycles είναι το Commando Classic. Είναι το πιο classic μοντέλο της σειράς, βέβαια πλέον στα 300 κυβικά εκατοστά, με τον κινητήρα το γνωστό μονοκύλινο με τους 28 ύπους. Εδώ το ξεχωριστό της μοτοσυκλέτας είναι φυσικά οι δερμάτινες βαλίτσες στο πίσω μέρος και η μεγάλη αεροτομή μπροστά, η οποία σε προστατεύει από τον αέρα και δίνει μια πιο cruiser χρειά στη μοτοσυκλέτα. Ακόμα ένα σπουδαίο μοντέλο της UM Motorcycles είναι το X-Street 125RS. Πρόκειται για ένα πολύ λιπούτιο γυμνό naked μοντέλο για κίνηση στην πόλη με έναν κινητήρα 125 κυβικών εκατοστών, ο οποίος αποδίδει 15 ύπους. Η μοτοσυκλέτα είναι καλά εξοπλισμένη με ανεστραμμένο πυρούνι μπροστά, δυνατά φρένα με δίσκο τύπου Μαργαρίτα, ψηφιακή οθόνη και μια θέση οδήγησης η οποία σε προδιαθέτει για γρήγορη και σβέλτη οδήγηση μέσα στην πόλη.